τέτοια πιστικότητα και αγάπη. Μα ο Τούτος να ξεχωρίζει από άλλους συναδέλφους του τότε. Ο ίδιος είχε έναν κώδικα ηθικής, σε οποιοδήποτε χαρακτήρα και να υποστήριξε, και το υποστήριξε μέχρι τέλους. Να θυμηθούμε όμως 2-3 στιγμές, πέρα από τη Θεία 7, του αγαπημένου του Γιώργου του Πετρόφιλου. Πάνω και κάτω τη ζωή μα, και ιδιαίτερα τώρα που η κατάσταση είναι πάρα πολύ ρευστή εντός και εκτός, θεωρώ ότι η πιο κατάλληλη απάντηση σε όλα τα βασικά ερωτήματα που σταλανίζουν είναι αυτή που είπε μόλις τώρα ο Γιώργος. Η αλήθεια βρίσκεται στους Sex Pistols. Σήμερα και εύχομαι να τα πλύνουμε εδώ πέρα μαζί και να τα λέμε μαζί. Τη χαρά μου τώρα δεν μπορώ να σας την πω, όχι μόνο γιατί είσαστε εσείς εδώ, που εσείς είσαστε οι θεματοφύλακες, οι μάγκες, και για τις γυναίκες ισχύει αυτό, όταν λέω μάγκες, λέω και μάγκες και μάγκιστε. Το ότι βρισκόσαστε εδώ και οι περισσότεροι δεν είχατε γεννηθεί τότε, αυτό σημαίνει κάτι πάρα πολύ σπουδαίο και για μένα και για εσάς και για τον ελληνικό κινηματογράφο και κατ' επέκταση για τον ελληνικό λαό. Δεν ψευτώ κουλτουρολόγο τώρα γιατί δεν τα γουστάρω αυτά. Ξέρετε πώς σκέφτομαι και πώς μιλάω.
Αλλά αυτό το πράγμα, δηλαδή, επειδή αυτός ήταν ένας κινηματογράφος γνήσιος που έβγαινε με ψυχή, μιλάω για τις συγκεκριμένες ταινίες, έτσι, μιλάω για αυτές που έχω κάνει εγώ, που ξέρω ας πούμε πώς τις κάνω. Σκεφτείτε ότι οι Hooligans, όλο το σενάριο το σκίσαμε. Λίγο έμενε από το σενάριο. Όσον αφορά δηλαδή τους δικούς μου διαλόγους, είναι όλη η γνήση, η φυσική και αυτοσχεδιαστική εκείνη τη στιγμή. Και επειδή είχε ψυχούλα αυτή η ταινία και οι παρόμοιες ταινίες, γι' αυτό έχουν περάσει και στη γενιά τη δικιά σας και στη γενιά την προηγούμενη. Αυτό για μένα είναι μεγάλη ευτυχία, γιατί το να φυλάτε έτσι αυτό το κινηματογράφο, να γουστάρετε αυτές τις ατάκες, σημαίνει ότι γουστάρετε την ψυχή. Και αφού γουστάρετε την ψυχή, όλα αυτά τα πουσταριά που μας κυβερνάνε, θα τις περάσει τίποτα. Γιατί αυτή η Ελλάδα έχει αυτή την ψυχή. Και αυτή η ψυχή, και αυτή η ψυχή είναι που αυτή τη στιγμή γίνεται, εφόσον δεν μπορεί να μας καλύψει ούτε κράτος, ούτε αστυνομία, ούτε τίποτα, γίνεται πολιτοφυλακή στις γειτονιές, όπως προχτές το βράδυ ο πιτσιρικάς ο Μάγκας, που ήταν ένα από τους 15 πολιτοφύλακες που φυλάνε εκείνο το τετράγωνο, έπιασε εκείνο το ληστή που χτύπησε τη γυναίκα του ρεπόρτερ. Πολιτοφύλακας ήταν, παιδί, σαν και εσάς, σαν και εμάς, σαν όλους μας. Αρχίσαν οι γειτονιές να έχουν πολιτοφυλακές. Θα μου πεις πώς πρέπει να τρεμάγει από το θέμα τώρα το δικό μας το άλλο. Έχει απόλυτη σχέση, παιδιά. Γιατί αυτό που βλέπω εγώ εδώ απόψε είναι η υποστήριξη στη ψυχή, στη μαγιά, στον ελληνικό εγωισμό που δεν θα πεθάνει ποτέ. Και ό,τι και να προσπαθούν να μας περάσουν, δεν θα το περάσουν. Εχθές το βράδυ αυτοί οι μάγκες κάνανε αυτό που δεν κάνει η αστυνομία και το κράτος τόσα χρόνια. Πιάσανε τον ληστή και θα πιάσουν και άλλους. Θα αρχίσει η πολιτοφυλακή αφού δεν μπορούν να καλύψουν. Δεν είναι να πιάσουν. Ποιο είναι το τότο. Γιατί τι θέλει να κάνει ο Βαρδούλης. Εγώ δεν πρέπει να πάω στάση που είναι στάση, εντάξει. Λοιπόν, το μόνο που ελπίζω και το μόνο που ευελπιστώ είναι κάποια στιγμή να γυρίσει αυτός ο κινηματογράφος, όχι ακριβώς αυτό, γιατί κάτι αποχύει το δικό της κινηματογράφο. Αλλά έχουμε τόσα πολλά θέματα, σαν χώρα, σαν Ελλάδα, σαν λαός της Ελλάδας, έχουμε τόσα πολλά θέματα, έχουμε τόση ψυχή μέσα μας, έχουμε τόσο ωραία μουσική, έχουμε πάρα πολύ πράγμα για να βγάλουμε, αλλά ξέρετε τι συμβαίνει. Ξέρετε γιατί το θάβουν αυτό. Γιατί όλα αυτά τα κυκλώματα, όλα αυτά τα αδερφοκυκλώματα... Κοίταξε να δεις, δεν είμαι, στο θέμα των ομοφυλοφίλων δεν είμαι ρατσιστής. Εντάξει, άσχετο αν το γουστάρω ή το γουστάρω. Λοιπόν, εγώ το γουστάρω είναι γνωστό. Αλλά από εκεί και πέρα, δεν είμαι ρατσιστής. Ξέρεις που είμαι ρατσιστής. Είμαι ρατσιστής όταν αυτοί οι άνθρωποι το έχουν σαν πρόβλημα, φτιάχνουν κυκλώματα επαγγελματικά, τα πάντα, οικονομικά, το μεταφέρουν στους άλλους, το πρόβλημά τους το μεταφέρουν στους άλλους με τη μορφή επαγγελματικού βιασμού, ερωτικού βιασμού, οικονομικού βιασμού και όλα αυτά. Λοιπόν, γι' αυτό θέλω να ξανάρθει αυτός ο κινηματογράφος. Γιατί αυτός ο κινηματογράφος ήταν αρσενικός και η Ελλάδα είναι αρσενικιά και θα μείνει αρσενικιά στους αιώνες των αιώνων. Όπως. Και εδώ μέσα. Και, εδώ, και σε αυτή τη χώρα τα φιλικά είναι μόνο οι γυναίκες. Γιατί έχουμε τις πρώτες γυναίκες στον κόσμο και γουστάρουμε κι αυτό! Λέμε! Η Αγνή, εδώ και 15 χρόνια, είναι στο Μανχάταν. Είναι Νέα Υόρκη. Νέα Υόρκη είναι. Και είναι μάλιστα και παραγωγός του Metro Goldwyn Mayer. Αυτή ξέφυγε, τα οικονόμησε. Εμείς μείναμε εδώ στην Ελβετία. Αλλά γουστάρουμε. Τώρα από αυτόν ήρθα. Και μάλιστα άρχισα και λίγο γιατί είχε σήμερα κάποιους δικούς του στο θέατρο. Το τι έκανε και το τύπο που στις δεν λέγεται, δηλαδή. Με λιποθύμησε κάτω, πήγαμε μια ώρα μετά την παράσταση.
Να είσαστε καλά. Χαίρομαι πάρα πολύ. Θα φύγετε, θα φύγετε, θα τα πούμε λίγο. Έχει όμως εκμέρους όλων εμάς, εκμέρους όλων εμάς από τη Στριβάν. Τόσο εμούς και όλων που είμαστε εδώ, ένα μικρό σουβενίρ για να μας θυμάσει και να μας έρχεσαι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και γουστάρω, γουστάρω που σας αγαπώ. Και το λέω αυτό, και το λέω αυτό γιατί οι εκδηλώσεις σας, και αυτό που με τρελαίνει και με συγκινεί, όχι οι εκδηλώσεις των ανθρώπων που ήταν συμμαθητές μου εκείνη την εποχή, δηλαδή της δικιάς μας γενιάς, οι εκδηλώσεις της δικιάς σας της γενιάς, είναι αυτοί που δεν με αφήνουν να μεγαλώσω και το γουστάρω πάρα πολύ αυτό. Σημαίνει ότι η Ελλάδα έχει συνέχεια, έχει ψυχές, έχει μάγκες όπως είσαστε εσείς. Να ζείτε πάντα, να περνάτε καλά. Και ό,τι γουστάρετε να το έχετε αυτό μέσα από την ψυχή μου. Και εύκολα, όχι δύσκολα. Ευχαριστούμε και για όλα. Και δεν θα τους περάσει. Να το θυμόσαστε αυτό. Δεν θα τους περάσει. Να είστε καλά και να μην στενοχωριόσαστε ποτέ. Εμείς θα είμαστε στην φουαγέ του Γιώργου τον Πρόκυλο. Οι προβολές συνεχίζονται μέσα. Εμείς θα είμαστε έξω. Το φεστιβάλ συνεχίζεται έτσι. Ναι. Μέσα έξω η ζωή. Και θα δούμε και θα μπει, θα δυσβερίσει. Τι έχει φτιάξει το τρελαίο, ωραίο. Εγώ τα παιδιά θα το φτιάξω. Ξέρω πάρα πολύ γιατί έρχομαι πρώτη φορά. Μπράβο σας, μπράβο σας. Μπράβο σας, πολύ ωραίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συνέχεια στο φουαγέ, να είστε καλά.